Αγωνιότατε, κυρία εκπρόσωπε του Ελληνικού Κοινοβουλίου, κυρία Κοσμοπόλη, κυρία αναπληρωτά πρέσβη της Μεγάλης Βρετανίας, κύριοι εκπρόσωποι της Ρωσίας και της Γαλλίας, κυρία του Περιφερειάρχα, Αρχικέ, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, είναι η 5η φορά που με την ιδιότητα του Δημάρχου Πύλου Νέστορος έχω την τιμή να παρευρεθώ και να μιλήσω σε μια ναυμαγία που ανέστησε μια επανάσταση και ένα έθνος. Και νιώθω για μια ακόμα φορά, όπως την πρώτη φορά, να επιμερίζουν συναισθήματα περηφάνειας, χαράς, μεγάλου πατριωτικού ενθουσιασμού. Σήμερα θα ζωντανεύουν σε όλους εμάς η κινηματογραφική ταχύτητα, όσα η μηχανή του χρόνου μέσα από τόνους ακαδημαϊκής και συνοπτικής μελάνης περιγράφει λεπτό προς λεπτό το χρονικό του επιστολική ναυμαγία του Ναυαρίνου. Στις 20 Οκτωβρίου του 1827 η ναυμαγία του Ναυαρίνου σήμανε την ελευθερία της Ελλάδας και την Ανάσταση της Επανάστασης του 1921. Και όλα αυτά χάρη στην αλλαγή της στάσης της ευρωπαϊκής διπλωματίας, καθορίζοντας την ίδρυση του ελληνικού κράτους. Οι λεπτομέρειες των γεγονότων της ναυμαγίας του Ναυαρίνου είναι σε όλους μας γνωστές. Θα αποτελούσε κατάξη του χρόνου σας να τις επαναλάβω. Θα με επιτρέψετε όμως να σημειώσω μερικά από τα διαχρονικά μηνύματα της σημερινής επαιτίου. Πρώτον, οι λαοί συμφιλιωμένοι και αλληλέγγυοι μπορούν να εξουδετερώσουν να νικήσουν κάθε εχθρό που υποβουλεύεται την ανθρώπινη αξιοπρέπεια και ελευθερία. Δεύτερον, όλοι οι λαοί και οι χώρες πρέπει να συμβιώνουν αρμονικά, σεβόμενοι τα κυριαρχικά δικαιώματα των άλλων. Και τρίτον, η έμπρακτη απόδειξη από τους δυνατούς στην υποστήριξη του δικαίου των αδυνάτων με όλα τα μέσα. Αυτά, κατά τη δική μου γνώμη, είναι τα διαχρονικά μηνύματα της ναυμαγίας του Ναυαρίνου που αγγίζουν τους λαούς στα πέρτα του κόσμου. Αξιότιμοι κύριοι και κυρίες, φίλες και φίλοι, θα ήθελα όμως να μου επιτρέψετε να δω την ναυμαγία του Ναυαρίνου από μια άλλη οπτική γωνία, επιχειρώντας μια περιληπτική χρονική μετάβαση από σήμερα, από τότε. Πόσο μοιάζουν οι καταστάσεις του τότε και του τώρα. Τότε μιλάγαμε για το ζυγό της Οθωμανικής πύλης. Σήμερα ακούγονται δηλώσεις ενάντια των ανάλυτων δανειστών. Τότε μιλάγαμε για τον υδρότα και το αίμα της ελευθεριάς. Σήμερα ζούμε το μαρτύριο της οικονομικής ασφυξίας, της ανασφάλειας για το αύριο, το δικό μας και των παιδιών μας. Κοινό χαρακτηριστικό του τότε και του τώρα είναι η προσμονή της σωτηρίας από ξένους σωτήρες. Τότε με τα καράβια τους, σήμερα με την οικονομική κυδαιμονία του. Και δυστυχώς, όπως τότε έτσι και τώρα, περιμένουμε την έξοδο χείρα βοηθείας για να παραβούμε από τις παθογένειες και τα βάρη που εμείς ήδη δημιουργήσαμε. Φίλες και φίλοι, είναι σε όλους γνωστό ότι η τοπική αυτοδιοίκηση δεν χαράσει ούτε την οικονομική πολιτική, ούτε την εξωτερική πολιτική μιας χώρας. Τα τελευταία όμως χρόνια, από τότε που είχα την τιμή να είμαι δήμαρχος, η οικονομική κατάσταση που πλήττει την Ευρώπη, ιδιαίτερα τη χώρα μου, την Ελλάδα, έχει αναγκάσει την τοπική αυτοδιοίκηση και τις τοπικές κοινωνίες και από τους πολίτες ακόμα να προβλέπουν περισσότερο στην τοπική αυτοδιοίκηση για την επίλυση των προβλημάτων. Αναπτύσσουμε με τους Ευρωπαίους συναδέλφους μας κοινά προγράμματα στήριξης και ανάπτυξης, καθώς και προγράμματα κατά της ανεργίας, της φτώχειας, της ξενοφοβίας και του ρατσισμού. Διατηρούμε και ενισχύουμε τους δεσμούς φιλίας πάνω απ' όλα, ρίξαμε τα σύνορα, γκρεμίσαμε φράγματα και εμπόδια υπακούοντας σε ένα μόνο προορισμό.
την πολιτική συνύπαρξη και συγκατοίκηση με όλους τους λαούς της Ευρώπης. Θα μπορούσα να πω πολλά άλλα. Πώς να χωρέσει σε ένα σύντομο λόγο το σημερινό σημαντικό ρόλο της τοπικής αυτοδιοίκησης, αλλά και γιατί η σημερινή ημέρα είναι αφιερωμένη στους ήρωες της Νομαρχίας του Ναβαρίνου. Δεσμευόμαστε όμως να σταθούμε στο πλευρό κάθε αδύναμου πολίτη και κάθε οικογένειας. Και αν χρειαστεί, θα δώσουμε κι εμείς τις πιο δύσκολες μάχες, τις δικές μας ναυμαχίες, για τα προβλήματα της καθημερινότητας των συμπολιτών μας. Η Ναυμαχία του Ναβαρίνου έγινε φάρος που μας φωτίζει και μας φωτίζει συνέχεια. Να είστε καλά και ευχαριστώ για την παρουσία. Ομιλία από την Διευθυντριά της Ουσίας, κυρία Αντιθέτη. Πάνω σε ευλογιότατα, κύριε εκπρόσωπε του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτη Μεσσηνίας, πατέρα Θεόκλητε, κυρία εκπρόσωπε του Ελληνικού Κοινοβουλίου Βουλευτή Μεσσηνίας, κυρία Παναγιώτα Κοζοπόλη, κύριε αναπληρωτή πρέσβη της Μεγάλης Βρετανίας, κύριε ακόλουθε άμυνας της Γαλλικής Πρεσβείας, κύριε ακόλουθε άμυνας της Ρωσικής Πρεσβείας, κύριε αρχηγέ του Στόλου, κύριε Δήμαρχε Πυλουνέστρος, κύριε Δήμαρχε Πιφυλίας, κύριε εκπρόσωποι των ενόπλων δυνάμεων και των σωμάτων ασφαλείας, κύριοι περιφερειακοί και δημοτικοί σύμβουλοι, κύριοι εκπρόσωποι των παραγωγικών τάξεων, κυρίες και κύριοι πολίτες της Πύλου και όχι μόνο, η σημερινή παρουσία μας σε αυτόν τον ιστορικό τόπο για τον εορτασμό της 128ης επετείου της Ναυμαχίας του Ναβαρίνου αποτελεί αναμφισβήτητα απόδειξη φόρου τιμής και σεβασμού σε όλους όσους αγωνίστηκαν εδώ, τους Έλληνες και ξένους, για να αποκτήσει ξανά την ελευθερία της η Ελλάδα απαλλαγμένη από τον τουρκικό ζυγό. Η Ναυμαχία του Ναβαρίνου έκρινε την τύχη του ελληνικού κράτους και ανέστησε ένα ολόκληρο έθνος που είχε μεν επαναστατήσει, αλλά ταυτόχρονα αλληλοσπαρασσόταν από μίση, έρηδες και πολιτικά πάθη. Οι Έλληνες, έχοντας πληγεί κέρια από τον εμφύλιο σπαραγμό, με την απόφαση του Ιμπραήμ βρέθηκαν σε χείριστη θέση και ο αγώνας τόσων ετών κινδύνευαν, οι αγώνες τους τόσων ετών κινδύνευαν να χαθούν ολιστικά από την ισχύ ενός βάναυσου και ανελαίτου κατακτητή. Γι' αυτό και η χαρμόσυνη είδηση της καταλαμβαχήσεως του τουρκο-αιγυπτιακού στόλου πανηγυρίστηκε με μεγάλο ενθουσιασμό από τους Έλληνες. Όμως η Ναυμαχία του Ναβαρίνου είναι άρρηκτα δεμένη με την ευρωπαϊκή διπλωματία, με τη συνθήκη του Λονδίνου που υπογράφηκε το 1827 μεταξύ Αγγλίας, Γαλλίας και Ρωσίας για την ειρήνευση στην Ελλάδα, καθορίζοντας ουσιαστικά την ανεξαρτησία της Ελλάδος. Το Ναβαρίνο θεωρήθηκε μια από τις αποδείξεις του ενεργού ρόλου που κλήθηκαν να αναλάβουν οι μεγάλες δυνάμεις της Ευρώπης σε συνεννόηση και συνεργασία με την Ελλάδα, στη διαχείριση μιας όχι και τόσο ελληνικής, αλλά ευρωπαϊκής υπόθεσης. Οι μεγάλες δυνάμεις του Ναβαρίνο προάσπισαν ουσιαστικά, εκτός από τον ελληνισμό και τον ευρωπαϊκό κόσμο, σε μια πρώτη αλληλεγγύη των κρατών της Ευρώπης για την τήρηση των συνθηκών και των θεμελιωδών αρχών της πολιτικής και θρησκευτικής ελευθερίας και της εθνικής ανεξαρτησίας. Η σημασία της Ναυμαχίας του Ναβαρίνου είναι κέρια για την ιστορική πορεία του ελληνισμού, ξεπηδίζοντας αυτές τις λαμπρές σελίδες της ιστορίας που μένουν ανεξίτηλες στη συνείδηση όχι μόνο των Μεσσηνίων και όλων των Ελλήνων, αλλά και των Ευρωπαίων και όλων των λαών, μπορούμε να διδαχθούμε πολλά για το ρόλο και την αξία της διπλωματίας διαχρονικά, για τη συνεργασία των ευρωπαϊκών χωρών, την αλληλεξάρτηση και την αλληλεπίδρασή τους, με άρρηκτη την πεποίθηση ότι η Ευρώπη είναι ο ζωτικός μας χώρος για ανάπτυξη και προοπτική.
Στις μέρες μας, που τα κράτη της Ευρώπης έχουν να αντιμετωπίσουν κοινά προβλήματα, όπως η έξαρση του εθνικισμού και του θρησκευτικού φανατισμού, το προσφυγικό ζήτημα και η οικονομική κρίση, από την οποία δοκιμάζεται ιδιαίτερα σκληρά η χώρα μας, ας κρατήσουμε ψηλά την αξία της αλληλεγγύης που μας δίδαξε τον Ναβαρίνο και ας εργαστούμε από κοινού για ένα καλύτερο μέλλον για τις επόμενες γενιές στην Ευρώπη. Χρόνια πολλά! Ομιλία από τον εκπρόσωπο της Βρετανικής Πρεσβείας. Κύριε Αγία του Στόλου, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, κύριε Δημάρχε, κυρίες και κύριοι βουλευτές, κυρίες και κύριοι εκπρόσωποι των τοπικών αρχών και των ξένων διπλωματικών αποστόλων, κυρίες και κύριοι, είναι η δεύτερη φορά που έχω την τιμή να εκπρόσωπω τη Βρετανία ως αναπληρωτής του πρέσβη στην Ελλάδα. Η δοξολογία στην Μετροπολή και η καταθέση στέφανων του πρωί ήταν στιγμής που με γέμιζαν συγκίνηση και υπερηφάνεια. Η Πύλος ήταν η πρώτη πόλη εκτός Αθηνών που επισκέφτηκα όταν ανέλαβα τα καθήκοντα μου το 2013. Η θερμή φιλοξενία των άνθρωπων της σήμερα μου έφερε στο μυαλό πολλές ομορφώς αναμνήσεις. The history of what happened on the afternoon of 20 October 1827, 188 years ago today, is indisputable. The naval battle proved decisive in Greece's struggle for independence from the Ottoman Empire, as it saved the fledgling Greek Republic from collapse. Without the success of the French, Russian and British ships on that day, it is uncertain when and under what circumstances Greece would have gained her freedom. As others have said, there is much to learn from the battles and the circumstances in which it was fought. Above all, it shows us the desire for freedom and the appeal of justice and democracy to people throughout the world is such that it transcends cultural, religious and ethnic boundaries. The people of Greece were prepared then to fight for their freedom from oppression, so we as civilized nations must be ready to support those who today in different parts of the world are also being deprived of their freedom and faced with a similar challenge. Of course, we would all prefer to adopt a policy of non-intervention in another nation's internal affairs, but had our countries adhered to this approach 188 years ago, Greece would have had to fight alone for its freedom, and this is further testament to the need for us to collectively condemn oppression wherever it transpires, whatever form it may take. At this stage, I must apologise for what's about to follow, which is another attempt to speak. Η ναυμάτια του Ναβαρίνου ήταν η απαρχή μιας ισχυρής συμμαχίας ανάμεσα στην Ελλάδα και τη Βρετανία. Από τότε οι δύο λαοί μας αγνώστηκαν πολλές φορές ο ένας στο πλευρό του άλλου. Και στον πρώτο και στον δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο ενώσαμε τις δυνάμεις μας για να υπερασπιστούμε την Ευρώπη. Σήμερα οι ώρες μας είναι εξίσου κοντά με έναν διαφορετικό τρόπο. Είμαστε σύμμαχοι στο ΝΑΤΟ και εταιροί στην Ευρωπαϊκή Ένωση και οι δύο μας συμβάλλουμε και απολαμβάνουμε δεκαετίες σταθερότητας και ειρήνης στην Ευρώπη και που θα ήταν αδιανόητο για τις παλιότερες γενιές. Και μπορούμε να δεσμευτούμε
πως εμείς η Ελλάδα και η Βρετανία μαζί με τους εταίρους μας θα συνεχίσουμε να εργαζόμαστε από κοινού για την ανθρωπίνα δικαιώματα και θα συνεχίσουμε ενωμένοι την προσπάθεια μας για την ειρήνη και την ελευθερία στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο. That says the rest will be in English, so I hope you appreciate that. Ladies and gentlemen, we have come here today to commemorate the courage and valour of those who came before us. We need to use that spirit and determination as we look to the future in the hope that the ideals of freedom and democracy will continue to spread across national and ethnic borders, bringing peace and stability the world over. And in our struggle to achieve this goal, we too shall demonstrate courage, leadership and foresight similar to that of those who battled for Greece's freedom in the Bay of Navarino 188 years ago. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Thank you for your attention. Ομιλία των εκπρόσωπων της Ανοσικής Περιοχής. Αξιότιμοι πρόσωποι ελληνικής εκκλησίας, κύριε Αρχηγέ, κύριε Κυριάκια, κύριε Δήμαρχα, αξιότιμοι κύριοι αξιωματικοί, κυρίες και κύριοι. Είναι ιδιαίτερη τιμή μου να ευχαριστώ σε εσάς σήμερα την γιορτική ημέρα της επέτειου της νομαρχίας του Ναυρίνου, η οποία σημάδεψε ένα ορόσημο στην πορεία της Ελλάδας προς την ανεξαρτησία. Είμαστε υπερήφανοι ότι η Ρωσία μαζί με συμμετοχές δυνάμεις έπαιξε καθοριστικό ρόλο σε αυτήν την κρίσιμη για την Ελλάδα ιστορική στιγμή. Η νίκη αυτή είναι μια από λαμπρότερες σελίδες στην ιστορία του ρωσικού ναυτικού και οι ήρωες που ξεχώρισαν Πάβελ Ναχίμов, Βλαντίμιρ Κορνίλов, Βλαντίμιρ Ιστόριν αποτελούν πλέον δείγμα θάρρωσης και πατριωτισμού για ολόκληρες γενιές Ρωσίας και Ελλήνων. Τα κοινά αυτά επέτεια μας επιθυμίζουν κάθε φορά κατά πόσο είναι συνδεδεμένες οι ιστορικοί πορείες των δύο λαών μας. Έτσι, στο τέλος Σεπτεμβρίου ολοκληρώθηκε το ζεστές κοινωνικό φόρουμ η Ρωσική εβδομάδα στα Ιωάννια νησιά με ευρεία συμμετοχή των κοινωνικών και επιχειρηματικών κύκλων της Ρωσίας και της Ελλάδας. Στο φόρουμ αυτό επιβεβαιώθηκαν στενοί δημοτικοί και ιστορικοί δεσμοί. Έχει γίνει προγραμματισμός για την περαιτέρω πολύπλευρη συνεργασία. Και ήθελα να σας πω ότι ακόμα ένα μάθημα από ιστορία της ναυμαχίας του Ναυρίνου είναι η αποτελεσματικότητα των ενωμένων δραστηριοτήτων των διάφορων χωρών στην αντιμετώπιση των κοινών απειλών. Αυτή πέρα επιβεβαιώθηκε πολλές φορές και στην περίοδο του πολέμου κατά του φασισμού και είναι ακόμα πιο επίκαιρη σήμερα στον αγώνα κατά των καινούριων απειλών, πρώτα απ' όλα τρομοκρατίας. Ακριβώς μόνο με ενωμένες προσπάθειες μπορούμε πραγματικά να εξασφαλίζουμε την ευρωπαϊκή και παγκόσμια ασφάλεια και σταθερότητα. Θα ήθελα να κάνω πρόταση για νίκη, για ευημερία των χωρών μας και για την δόξα του ναυτικού.
κηδεία από τον εκπρόσωπο της Γαλλικής Πρεσβείας. Mesdames et messieurs, c'est un grand honneur pour moi de représenter l'ambassade et la France aujourd'hui à l'occasion des festivités de commémoration de la bataille de Navarin. Cette bataille est chère à nos cœurs, chère au cœur des Grecs, qui représente finalement une étape importante dans l'unité du pays. Κύριε Δημήτρη, κυρίες και κύριοι, με μεγάλη μου τιμή εκπροσωπώ τη Γαλλία στην τελετή της 5ης Μάης του Ναβαρίνου, η οποία είναι ιδιαίτερα σημασίας για τους Έλληνες. Voici 188 ans, pratiquement jour pour jour, la flotte alliée infligea une défaite lourde aux flottes turques et égyptiennes, qui laissèrent sur le champ de bataille plus de 6000 morts. Décisive pour l'avenir de la Grèce, la victoire de Navarin annonçait le réveil national et l'avènement de la Grèce moderne. Πριν από 107 χρόνια, η 20 Οκτωβρίου του 1827, ο τουρκικός διοικητικός στόλος υπέστη μια δυσόπικη ήττα από τον Οθωμανικό στόλο, η οποία ήταν καθοριστική για την ανεξαρτησία της Ελλάδας. Si nous honorons aujourd'hui tous nos morts, notamment ceux de la bataille de Pylos, nous devons nous souvenir que nous avons maintenant un défi pour que cette unité, à la fois nationale et européenne, puisse continuer. Και αν θυμάμαι σήμερα τους νεκρούς μας πρέπει να θυμόμαστε ότι πρέπει σήμερα να συνεχίσουμε ενωμένους. Cette bataille, ça a déjà été dit aujourd'hui, témoigne également de l'engagement résolu de la Grande-Bretagne, de la Russie et de la France aux côtés de la Grèce pour son unité, la défense de ses valeurs, de sa culture et de sa prospérité. Η νίκη του Ναβαρίνου συνώνει τη δέσμευση της Γαλλίας, της Αγγλίας και της Ρωσίας στο πλευρό της Ελλάδας για την απελευθέρωση και την προάσπιση της κουλτούρας. Nous devons donc aborder, je le dis, ensemble les défis à venir. Et la Grèce se retrouve, encore une fois, en première ligne de cette œuvre. Elle pourra toujours compter sur la présence de la France à ses côtés. Notre présence parmi vous aujourd'hui, la délégation française, en témoigne, ainsi que la visite plus tard cette semaine du président de la République, François Hollande. Je vous remercie de votre attention. Vive la Grèce! Vive l'amitié franco-hellénique. Η Ελλάδα βρίσκεται για άλλη μια φορά στην πρώτη γραμμή του πολιτικού αυτού και πάντα μπορεί να υπολογίσει τη Γαλλία στο πλευρό της η παρουσία μας για να σας επιβεβαιώνει. Και βέβαια και η παρουσία του Πρόεδρου της Γαλλικής Δημοκρατίας που δεν είναι στην Ελλάδα. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστίες από την εκπρόσωπο της Βουλής των Ελλήνων, κυρία Κοζοπόλη. Κυρία Περιφερειάρχη, κύριε Δήμαρχε Πύλου, συγγνώμη πανεσιολογιότατε, αρχηγέ του σώματος, αξιότιμοι προσκεκλημένοι από την Γαλλία, Ρωσία και την Μεγάλη Βρετανία, αξιότιμοι προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, καταρχήν θέλω να συγχαρώ τους οικοδεσπότες αυτής της όμορφης εκδήλωσης. Πραγματικά είναι ζεστή ανάμεσα και δείχνει τη δύναμη της φιλίας ανάμεσα στα κράτη. Και όπως προκύπτει από όλους τους προλαλήσαντες, η επιτυχία του εγχειρήματος, η επιτυχία της ναυμαχίας του Ναβαρίνου οφείλεται κατά κύριο λόγο σε ένα στρατηγικό εθνικό σχεδιασμό, στην υψηλή διπλωματία
και στην συμβολή των συμμαχικών δυνάμεων. Και τα τρία αυτά που συνέβαλαν στην επιτυχία της ναυμαχίας του Ναβαρίνου είναι και σήμερα επίκαιρα, πολύ επίκαιρα θα έλεγα, σήμερα που η χώρα μας περνάει μια πολύ μεγάλη κρίση, μπορώ να πω η μεγαλύτερη οικονομική κρίση και όχι μόνο οικονομική αλλά και κοινωνική, που περνάει η χώρα μας σε περίοδο ειρήνης. Είναι λοιπόν τα μηνύματα αυτά της ναυμαχίας του Ναβαρίνου και σήμερα επίκαιρα, έτσι ώστε αφού εκπονηθεί ένας στρατηγικός σχεδιασμός που θα μας οδηγήσει έξω από αυτή την κρίση, χρειάζεται και η συμβολή των φίλων μας από την Ευρώπη, των συμμάχων μας, των εταίρων μας δανειστών και των απλών πολιτών της Ευρώπης. Όπως και τότε υπήρξαν φιλέλληνες, έτσι και σήμερα έχουν βγει στους δρόμους και υπερασπίζονται δίκαια αιτήματά μας. Ζητώ λοιπόν και καλό να τα κρατήσουμε ως κόριο οφθαλμού και να διαφυλάξουμε όλα αυτά που συνέβαλαν στην τότε επιτυχία, έτσι ώστε να συμβάλλουν και στη σημερινή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ.